Sound is. Ημερολόγιο μάχης. Ένα podcast του Win Cancer με ιστορίες ανθρώπων που αντιμετώπισαν τον καρκίνο. Είμαι η Πίστη Κρυσταλλίδου και μαζί ξεφυλίζουμε τις σελίδες του ημερολογίου μάχης του Win Cancer. Σήμερα τη δική του σελίδα τη γράφει ο Γιώργος, που σε πολύ μικρή ηλικία έπρεπε να έρθει αντιμέτωπος με τον καρκίνο, σε μια ηλικία που ξεκινάει η ζωή, σε μια ηλικία που κάνεις όνειρα, που έχει σχέδια. Εκείνος έπρεπε να αντιμετωπίσει έναν δύσκολο αντίπαλο. Παρ' όλα αυτά ανέπτυξε μια δική του τεχνική, να την πω, θέση μάχης, να την πω. Θα μας τα πει βέβαια και εκείνος καλύτερα στη συνέχεια. Ας τον καλωσορίσω όμως. Γιώργο μου, καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είσαι σήμερα εδώ να μοιραστείς. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Τη δική σου ιστορία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, γιατί και μόνο η ηλικία σου, στα 20 σου ήρθες αντιμέτωπος με τον καρκίνο. 19, τώρα είμαι 20. Ναι, ξεκίνησα από τον Νοέμβριο αυτό. Θέλεις να μας πεις λίγα λόγια γι' αυτό? Ναι. Κατά την ψηλάφιση του όρχη το είχα καταλάβει εγώ από μόνος μου, γιατί ένιωσα κάτι κάτω από το δέρμα. Και επειδή δεν ήταν επιφανειακό να πω ότι είναι κάποιο σπυρί, κάποιο εξάνθημα, ανησύχησα ότι είναι πάνω στο όργανο. Και γι' αυτό το λόγο πήγα κατευθείαν σε ουρολόγο. Δεν άρχισα πολύ. Δηλαδή σε 2 μέρες είχα κλείσει ήδη ραντεβού και πήγα να με εξετάσει. Να πούμε σε αυτό το σημείο ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό το μόλις εντοπίσεις κάτι που σε ανησυχεί να πας σε γιατρό, ειδικά για έναν καρκίνο που αφορά νεαρούς άντρες, όπως είναι ο καρκίνος των όρχιων, που αφορά άντρες ηλικίας από 15 μέχρι περίπου 35-40 χρονών. Άρα ήταν πάρα πολύ σημαντικό και φαντάζομαι ότι σου το είπε και ο γιατρός σου αυτό, ότι πήγες αμέσως. Ναι, ότι μπορεί τη μία μέρα εγώ προσωπικά δεν το είχα δώσει ποτέ σημασία. Δηλαδή, Σάββατο το είχα καταλάβει, την Παρασκευή μπορεί να μην ένιωθα τίποτα. Ήταν κάτι πολύ ξαφνικό. Και το καταλάβαμε και αργότερα από το τύπο του καρκίνου ότι εξελισσόταν πολύ γρήγορα. Μάλιστα. Άρα έρχεται η στιγμή της διάγνωσης, που εντάξει είναι νομίζω μια σοκαριστική στιγμή για τον καθένα μας. Στη ζωή σου πού σε βρίσκει αυτή η διάγνωση, πώς σε βρίσκει, σε τι φάση της ζωής σου είσαι? Είμαι 20 ετών, δεν σκεφτόμουν ποτέ ότι θα είχα καρκίνο, δηλαδή άκουγα πολλούς ανθρώπους. Και ο γιατρός βέβαια εκείνη την ώρα κατευθείαν με καθησύχασε, μου είπε ότι είναι πολύ εύκολο το χειρουργείο, δεν πήρε την περίπτωση ότι θα κάνεις χημειοθεραπείες αργότερα, απλά είπε ότι θα βγει όγκος και υπάρχει και το ενδεχόμενο να μην υπάρχει τίποτα μετά, να τελειώσουμε εκεί πέρα. Είναι ανάλογο στο τύπο του καρκίνου, αλλά μόνο και στο άκουσμα είναι σοκ για την πρώτη εντύπωση που θα πάρεις εκείνη την ώρα. Προφανώς. Και με το που σου λέει ο γιατρός σου ότι το έβριμα είναι ανησυχητικό, ποιος ήταν ο πρώτος άνθρωπος που σκέφτηκες, τι σκέφτηκες? Κυρίως η οικογένειά μου, οι γονείς μου, αδελφός μου, η κοπέλα μου ας πούμε. Έπρεπε να τους ενημερώσω, γιατί και εγώ βρισκόμουν στην Αθήνα, αυτοί βρισκόντουσαν στη Θεσσαλονίκη. Εκεί πέρα έγινε η διάγνωση στην Αθήνα. Και πώς θα τους το πω, τι θα πούν, πού θα γίνει το χειρουργείο, αυτά σκεφτόμουν εκείνη την ώρα. Δεν πήγα πιο μετά. Είναι λίγο δύσκολο αυτό το να έχεις να αντιμετωπίσεις ένα τέτοιο νέο και να είσαι μακριά από τους ανθρώπους που σε αγαπάνε και τους αγαπάς στο υποστηρικτικό σου περιβάλλον, έτσι δεν είναι? Πολύ. Και πρέπει να τους το φέρεις και εσύ όσο πιο άμεσα γίνεται και να βρείτε μια λύση πώς θα κινηθούμε αργότερα. Σε σχέση με τους φίλους σου, το περιβάλλον γενικά, όχι το στενό οικογενειακό, το ευρύτερο περιβάλλον, πώς το αντιμετώπισαν όλο αυτό, πώς ήταν? Στην αρχή τους ήρθε και αυτούς ξαφνικό, δεν το περίμεναν δηλαδή. Όταν άκουσαν ότι γυρνάω Θεσσαλονίκη και έχω καρκίνο, και αυτοί δεν ξέραν ακριβώς τι πάει να πει καρκίνος και πού το έχω και όλο το μετά. Και αυτό τους φάνηκε πάρα πολύ ξαφνικό. Κάποιοι λυπήθηκαν, εντάξει. Μετά όμως τους το εξήγησα κιόλας εγώ ότι τώρα δεν θα αλλάξει κάτι, απλά θα πρέπει να το αντιμετωπίσω. Δεν υπάρχει κάτι διαφορετικό στη ζωή μου τόσο πολύ. Ναι. Δεν υπήρχε και το περιθώριο να σκεφτείς κάτι άλλο, έτσι? Ναι, δεν μπορούσα να σκεφτώ τώρα και τους φίλους μου, έπρεπε να σκεφτώ πρώτα την υγεία μου. Ναι, σωστά. Που βέβαια δεν είναι και πολύ εύκολο για έναν άντρα
αυτός ο τύπος καρκίνου. Θεωρώ ότι... Θεωρείται από πολλούς ταμπού, δηλαδή εδώ το έλεγα και έπρεπε να το συζητήσουν αυτοί με κάποιον άλλον. Πολλές φορές δεν χρησιμοποιούσαν την ίδια ακριβώς ορολογία, το απέκρυπταν. Γενικά, δεν ξέρω για κάποιο λόγο, φοβόντουσαν πολύ να το πούνε. Από εδώ και από εκεί, δηλαδή, στο στενό τους περίγυρο. Όπως είπα στην εισαγωγή μου και όπως μας το έχεις περιγράψει και με την ιστορία που μας έστειλε στη γραπτή, εσύ βρήκες έναν τρόπο να αντιμετωπίσεις όλο αυτό το δύσκολο που ήρθε μετά με τις χημειοθεραπείες, έτσι, γιατί έκανες την επέμβαση, αλλά τελικά χρειάστηκε να κάνεις και χημειοθεραπείες. Θες λίγο να μας εξηγήσεις πώς είχες χωρίσει τις μέρες σου, πώς σου προέκυψε όλο αυτό? Γενικά είχα κάνει το χειρουργείο και μετά έγινε η βιοψία, όπου βρήκανε χωριοκαρκίνωμα. Ήταν ένας μεικτός όγκος, τέλος πάντων, το οποίο απαιτεί χημειοθεραπείες. Και λόγω μιας τιμής ψηλής έπρεπε να κάνω 4 κύκλους. Και με το που με εξηγούσε εκεί ο ογκολόγος ότι είναι 80 και μέρες σύνολο, 21 μέρες ο κύκλος, κατευθείαν εγώ πάντα από πολύ μικρός, όταν περίμενα κάτι, περίμενα να τελειώσει μια ίωση, μια ασθένεια, οτιδήποτε, χώριζα τις μέρες και τις προσέγγιζα μαθηματικά. Δηλαδή έλεγα 9 και σήμερα, 10 και σήμερα. Το ίδιο έκανα και με αυτή την νόσο. Και έλεγα ότι είναι χημειοθεραπείες, δεν ήξερα τι πρόκειται να συμβεί και έλεγα ότι είναι απλά κάποιες μέρες που πρέπει να περάσουν, όπως και να το κάνουμε. Έμπαινες ο κύκλος και είχες άλλες 20 μέρες για να τελειώσει αυτός ο κύκλος. Κυρίως το δύσκολο ήταν μέσα στο νοσοκομείο, που ήταν 5 μέρες συνεχόμενα. Και έλεγε θα μπω Δευτέρα, Παρασκευή θα βγω και μετρούσα 5 και σήμερα, 4 και σήμερα, 3 και σαν αντίστροφη μέτρηση, ναι. Και χώριζες τις δύσκολες μέρες που θωρακιζόσουν, φαντάζομαι, με δύναμη. Εκ των υστέρων. Δηλαδή τελείωσε ο πρώτος κύκλος και κάτσα και σκέφτηκα πότε ένιωθα καλά και πότε δεν ένιωθα καλά. Και είδα ότι τις πρώτες 11 μέρες του κύκλου είχα ακόμα τις παρενέργειες των φαρμάκων, τα συμπτώματα και αυτά. Και μετά τις υπόλοιπες 10 δεν ήμουν τελείως καλά, αλλά σίγουρα ήμουν ξανά περίπου εαυτός μου. Περίπου. Μπορεί να έφευγε τελείως. Δηλαδή τη μία μέρα τη 10η να ήμουν χάλια και την 11η να έφευγα. Δεν ξέρω πώς γινόταν αυτό. Ναι, είναι και ανάλογα και ο κάθε κύκλος είναι διαφορετικός. Το σώμα αντιδρά διαφορετικά και οι παρενέργειες μπορεί να είναι άλλες κάθε φορά. Αλλά εσύ ήσουν έτσι αφοσιωμένος στην αντίστροφη μέτρηση δηλαδή και λειτουργήσε πολύ θετικά για σένα γιατί ήταν ένα εργαλείο που το είχες δουλέψει. Μίλησες και στο κείμενο που μας είχε στείλει και για το νύκτο και την τοξικότητα, κάτι που εσύ δεν το θέλεις καθόλου. Θέλεις λίγο να μας μιλήσεις γι' αυτό, σου συνέβη κάτι, σε πλήγωσε κάποιος ή γενικά σαν άνθρωπος δεν θέλεις να νιώθεις ότι σε λυπούνται? Και σαν άνθρωπος, ποτέ δεν ήθελα να με λυπηθεί κανείς για τίποτα. Και γενικά δεν θεωρώ ότι όταν έχεις καρκίνο, το πρώτο πράγμα που θες να ακούσεις είναι τι σε βρει και άνθρωπε και σένα και το ένα και το άλλο. Που ακούστηκε από πολλούς ανθρώπους, έτσι. Αλλά όχι στενούς, κοινούς γνωστούς, ας πούμε. Οι οποίοι, ας πούμε, το άκουσαν και είπανε τι το βρήκε και αυτόν τον άνθρωπο. Αλλά εντάξει, δεν λυπάμαι όταν το ακούω ή οτιδήποτε, απλά δεν μ' αρέσει κιόλας. Άμα θέλω να πω κάτι σε κάποιον για να εκφράσω ένα συναίσθημα, θα το πω. Όταν έχει περάσει ακόμα όλο αυτό και ακόμα ακούς ανθρώπους να λένε πω τι σε βρήκε και το ένα και το άλλο, και ενώ εσύ θες να πας μπροστά, αυτοί σε ξαναβυθίζουν και το ξαναζείς αυτό που πέρασες, δεν είναι τόσο όμορφο. Ναι, σωστά, και δεν είναι και χρήσιμο. Και είναι και καλό να το ακούν οι άνθρωποι που θέλουν πραγματικά να στηρίξουν έναν άνθρωπο που περνάει αυτή την ασθένεια. Και συνήθως καλό είναι να μην λες και πολλά ή τέλος πάντων να ξέρεις σίγουρα τι θα βοηθήσει τον άνθρωπό σου, γιατί ο κάθε ασθενής έχει ξεχωριστές ανάγκες. Σίγουρα. Και οι φάσεις είναι και ξεχωριστές, δεν είναι όλες οι φάσεις οι ίδιες. Αλλά ναι, νομίζω ότι έχεις δίκιο, Γιώργο. Ο ήκτος σίγουρα είναι ένα συναίσθημα που δεν θέλει να το δει και να το βιώσει κανένας από τους ασθενείς. Ούτε ασθενείς με καρκίνο, ούτε κάποιος ασθενής με οτιδήποτε άλλο. Με οτιδήποτε άλλο, σωστά. Και εγώ είχα και ένα καρκίνο ο οποίος ξέραμε εξ αρχής ότι είναι ιάσιμος. Δηλαδή δεν υπήρχε ποτέ η ερώτηση θα ζήσω ή θα πεθάνω. Απλά έπρεπε να το αντιμετωπίσουμε. Τώρα κάνω ακόμα παρακολουθήσεις, βλέπουμε αυτό. Δεν είναι κάτι, απλά έπρεπε να αντιμετωπιστεί όσο πιο γρήγορα γίνει. Τώρα είσαι στη φάση που κάνεις τακτά εξετάσεις. Ναι, κάθε μήνα αιματολογικές, αξονική και μετά θα αραιώσει αυτό για τα επόμενα 2 με 5 χρόνια. Ναι. Αλλά πάντα υπάρχει ένα μικρό ποσοστό υποτροπής, δηλαδή ότι μπορεί να γυρίσει. Αλλά σίγουρα δεν πρόκειται για κάτι το οποίο σε σκοτώνει. Είναι κάτι ιάσιμο πλήρως, όπου και να κάνει μετάσταση. Ναι. Γιατί εμένα είχε κάνει ήδη μετάσταση στην κοιλιά. Α, ναι. Σε ήδη 2 εβδομάδες.
Ναι, ήταν τόσο επιθετικός, ναι. Άρα ήσουν πάρα πολύ τυχερός που το πρόλαβες και πήγες πολύ νωρίς και το είπαμε και πριν στην αρχή της αφήγησής σου, να το ξαναπούμε για όσους μας ακούν. Με το που δεις κάτι δεν είναι παράλογο να πας να το ψάξεις κατευθείαν. Είναι κρίμα να χάνεις χρόνο, ειδικά όταν έχουμε εργαλεία και όπλα απέναντι σε μία νόσο που όταν την προλάβεις σε αρχικό στάδιο είναι πραγματικά η άσημη. Μέσα στις δύσκολες φάσεις, αν και έτσι όπως τα περιγράφεις τώρα, νιώθω ότι ήσουν πολύ... πολύ συνειδητοποιημένος και έμπαινες μέσα σε αυτό πολύ προσιλωμένος σε σένα και στο πώς πρέπει να αντιμετωπίσεις όλο αυτό το πράγμα. Παρ' όλα αυτά, στις δύσκολες φάσεις και στις δύσκολες μέρες υπήρχε κάποιος που έψαχνε στο στήριγμά του ή κάποιοι που σε στήριξαν πολύ ψυχολογικά? Σίγουρα. Δηλαδή την πρώτη φορά που πήγα δεν ένιωθα ότι ήθελα κάποιο στήριγμα, γιατί δεν ήξερα τι με περιμένει. Έλεγα θα μπω μέσα και ίσα ίσα, όχι ότι είχα κάποια προσμονή, απλά είχα και μια αγωνία να δω τι είναι η χημειοθεραπεία, όλο αυτό το δύσκολο που λένε όλοι. Στο δεύτερο κύκλο, όταν ξέρεις πια τι σε περιμένει και εκεί που ήσουν καλά ξαναμπαίνεις μέσα στο νοσοκομείο, εκεί πέρα είναι ότι σε βαράει λίγο. Και οι γονείς μου ερχόντουσαν κάθε μέρα, 2 φορές τη μέρα, και για φαΐ να μου φέρουν. Γιατί το νοσοκομείο δεν τρογόντουσαν και πολύ. Κλασικά, ναι. Ο αδερφός μου ερχότανε, η κοπέλα μου ερχότανε από μακριά κιόλας και μιλούσαμε και με αυτήν. Κάποιοι φίλοι μου ερχόντουσαν στο νοσοκομείο, με βλέπανε. Οπότε ναι, εκείνη την ώρα δεν ψάχνεις λύπηση ή κάποιον ο οποίος ξανά θα σου θυμίζει τι περνάς. Απλά είναι να περνάει η ώρα σου να συζητάτε κάτι έξω από το νοσοκομείο. Να φεύγει εντελώς το μυαλό σου, ναι. Θεωρείς ότι είναι πολύ σημαντικό το να έχει ένας ασθενής έτσι υποστηρικτικό περιβάλλον? Σίγουρα. Γιατί η ψυχολογία είναι το παν, είναι το α και το μέγα. Αν δεν έχεις κάποιον εκεί πέρα να σε υποστηρίζει και να σε εμψυχώνει, τότε δεν μπορείς να ανταπεξέλθεις τόσο καλά όσο θα ανταπεξέλθεις. Ναι. Αλλά σίγουρα ποια είναι η ψυχική δύναμη του καθενός. Γιατί στο τέλος της ημέρας πάντα μένεις μόνος. Δηλαδή το βράδυ δεν θα έχεις κανέναν εκεί πέρα. Οπότε και το περιβάλλον του νοσοκομείου παίζει μεγάλο ρόλο. Εγώ είχα τύχει σε πολύ καλούς νοσηλευτές και γιατρούς, οι οποίοι κάθε μέρα ήταν εκεί πέρα, με ψύχωναν, μου μιλούσαν, συζητούσαμε πράγματα. Ναι. Θυμάσαι κάποιον με το μικρό του όνομα? Ναι. Υπήρχαν πολλοί οι οποίοι και συστηνόμασταν και μάθαμε και πράγματα ο ένας για τον άλλον, γιατί περνούσαμε πολλές ώρες μαζί. Δηλαδή και ήμουν περίπου 20-22 μέρες στο νοσοκομείο από τους όλους τους κύκλους. Σωστά. Σήμερα και μετά από όλο αυτό βλέπεις εσύ διαφορετικά τη σχέση σου με τους ανθρώπους γύρω σου μετά από αυτή τη δοκιμασία που πέρασες? Γιατί νομίζω ότι σε μια δοκιμασία, πέρα από την αντικειμενική δυσκολία που μπορεί να έχει οποιαδήποτε δοκιμασία, έχει να κάνει πολύ μετά και η σχέση μας με τους ανθρώπους. Γιατί τότε περιμένεις να δεις αν ο άνθρωπος που έχεις επιλέξει να είναι φίλος σου, να είναι σύντροφός σου ή ακόμα και το αίμα σου, περιμένεις να δεις πώς θα σου σταθεί, έτσι δεν είναι? Ναι, σίγουρα, γιατί πολλοί ας πούμε είναι κοντά σου στα εύκολα και στα δύσκολα απομακρύνονται. Ή κοινοί γνωστοί οι οποίοι ήταν και καλά φίλοι σου, κάνανε παρέα και τέτοια, ξαφνικά βλέπεις ότι αποστασιοποιήθηκαν. Δεν κατηγορώ πολλούς, δηλαδή και εγώ δεν ξέρω πώς αντιδρούσα σε κάτι τέτοιο άμα το έκανε κάποιος άλλος. Αλλά σίγουρα εγώ τώρα πια δεν τους βλέπω με κακία πολλούς ανθρώπους. Ούτε κιόλας θα κάτσω να ασχοληθώ ότι θα πει ο καθένας εκεί γύρω. Βλέπω λίγο αυτό που πέρασα εγώ και κράτησα αυτούς που έπρεπε να κρατήσω, αυτοί που ήταν δίπλα μου. Ναι. Ωραίο ξεκαθάρισμα είναι αυτό, Ναι, είναι πολύ δυνατό ξεκαθάρισμα αυτό. Και η ροή της συζήτησης μας περνάει πάρα πολύ ωραία και είσαι πολύ, πώς να το πω τώρα, σαν να έχεις στρατιωτική πειθαρχία, αλλά και είσαι πολύ μικρός για να είσαι τόσο ισορροπημένος. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που σε ακούμε να μιλάς για όλα αυτά. Αν είχες απέναντί σου έναν άνθρωπο, έναν νεαρό στην ηλικία σου που κάτι νιώθει, κάτι ψηλαφεί, κάτι πιάνει και φοβάται ή ντρέπεται γιατί είναι και το σημείο τέτοιο, τι θα του έλεγες? Θα του έλεγα ότι καλό είναι να πάει να εξεταστεί σίγουρα από κάποιον ειδικό. Εγώ ας πούμε
πρώτο βήμα που έκανα ήταν να ψάξω στο Google όπως ο καθένας έκανε. Και το πρώτο πράγμα που έβγαλε ήταν καρκίνος στον όρχη. Δηλαδή, και μια φορά έπεσε μέσα. Ναι. Αλλά σίγουρα υπάρχει το διαδίκτυο, θα μπορούσε να ψάξει 5 πράγματα. Όχι για να τον φοβήσουν, απλά πιο πολύ για να τον αφυπνίσουν. Να πάει γρήγορα, όσο πιο γρήγορα γίνεται στο γιατρό. Και από εκεί και πέρα αυτός θα κρίνει αν είναι κάτι ή όχι. Και σίγουρα ο καθένας θα πρέπει να ψηλαφεί τον όρχη πάντα. Ναι. Μια φορά τη βδομάδα κάπως για να προλάβει κάτι τέτοιο. Γιατί όλοι λένε δεν θα τύχει σε μένα, αλλά είναι θέμα τύχης καθαρά. Γενικά είναι καλό να ακούμε το σώμα μας, γιατί το σώμα θα στείλει τα σημάδια του και τα μηνύματά του. Και το πρωτόκολλο, ας πούμε, που έχει δώσει και ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας είναι ότι καλό είναι οι άντρες έστω μια φορά το μήνα, μετά από ένα ζεστό ντουζ, να στέκονται απέναντι στον καθρέφτη και να κάνουν κάποιες συγκεκριμένες κινήσεις. Μπορείτε να βρείτε το πώς μπορείτε να κάνετε ψηλάφιση και στο site μας, στο Win Cancer, να το αναζητήσετε. Παίρνει 2-3 λεπτά, ούτε καν, δηλαδή είναι κρίμα να χάνεις χρόνο από τη ζωή σου, ενώ μπορείς για 3 λεπτά το μήνα να τσεκάρεις αν όλα πηγαίνουν καλά όπως πρέπει να πάνε εκεί. Γιατί πολλές φορές μπορεί να μην είναι εμφανές όπως ήταν σε σένα και κατευθείαν ψηλάφισες κάτι, μπορεί να είναι κάτι πιο μικρό, αλλά πάλι με το οτιδήποτε δείτε ότι είναι παράξενο, διαφορετικό, πρέπει να συμβουλευτείτε έναν ουρολόγο, γιατί αυτός είναι ο ιδανικός γιατρός για τέτοια περίπτωση. Και όπως και εμείς οι γυναίκες πρέπει να κάνουμε ψηλάφιση του μαστού μας μια φορά το μήνα, αντίστοιχα το ίδιο είναι και για τους άντρες. Και επειδή είναι ένας καρκίνος που αφορά πολύ νεαρές ηλικίες, είναι καλό να το ακούσουν όλοι εκεί έξω, και έχουμε και μπροστά και σένα το χαρακτηριστικό παράδειγμα, γιατί όπως μας είπες, αν αργούσες λίγο παραπάνω μπορεί τα πράγματα να ήταν πιο σύνθετα και πιο δύσκολα για σίγουρα, σένα. Ναι. Έτσι δεν είναι? Αλλά πάντα δεν μπορούμε να το καθορίσουμε κι εμείς, γιατί είναι και ο τύπος του καρκίνου. Ναι, βέβαια πάντα, γιατί και κάθε περίπτωση είναι ξεχωριστή, κάθε περίπτωση έχει τις δικές της δυναμικές, έτσι κι αλλιώς. Θέλω να σε ρωτήσω και κάτι άλλο. Εσύ πώς πήρες την απόφαση να μιλήσεις και δημόσια για αυτό που σου συνέβη και μας έστειλες και εμάς την ιστορία σου και βγήκες δημόσια? Γιατί δεν το κάνουν εύκολα οι άντρες. Οι γυναίκες μιλούν πιο εύκολα για τους καρκίνους, για τον καρκίνο του μαστού, ας πούμε. Εσύ πώς το αποφάσισες να το κάνεις αυτό? Σκέφτηκα ότι είναι ένας τρόπος εθελοντισμού κι αυτό. Σίγουρα κάποιος σαν εμένα, ο οποίος περνάει κάτι αντίστοιχο ή κάτι παρόμοιο, κάτι πιο δύσκολο και ακόμα και κάτι πιο εύκολο, θα ήθελε να το δει δημόσια έναν άλλον άνθρωπο να περνάει το ίδιο. Και εγώ ο ίδιος, όταν ήμουν στο νοσοκομείο, θα ήθελα να υπάρχει ένα τέτοιο άρθρο, ώστε να διαβάσω τι έγινε σε αυτόν, πώς είναι τώρα και όλα τα μετέπειτα τα οποία μαχώνουν. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που το έκανες αυτό πραγματικά, και που επέλεξες και εμάς να το κάνεις αυτό, γιατί και εμείς αυτό πιστεύουμε, ότι είναι πολύ σημαντικό ο άνθρωπος που είναι, ας πούμε, σε ένα νοσοκομείο και κάνει τη χημειοθεραπεία του, να διαβάσει την ιστορία ενός ανθρώπου που τελικά πέρασε από εκεί που είναι εκείνος εκείνη τη στιγμή, και ότι τα κατάφερε και τώρα συνεχίζει και χτίζει τη ζωή του σιγά σιγά με τα καινούργια δεδομένα όπως πρέπει να τα χτίσει. Και ειδικά ένας άντρας, επαναλαμβάνω, οι άντρες δυστυχώς δεν μιλάτε πολύ. Είναι και αυτό το στερεότυπο που θέλουμε να είστε δυνατοί, να μην πονάτε, να μην λέτε ότι πονάτε, που είναι δύσκολο και κρίμα να σας περιορίζει στο να εκφράζετε όλα αυτά που νιώθετε. Και για το podcast βέβαια, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας μιλάς γι' αυτό, και μάλιστα προκύπτει να είναι και μάλλον ξεκινήσαμε και εμείς μια προσπάθεια στο Win Cancer να μιλήσουμε για τον αντρικό καρκίνο, για τους αντρικούς καρκίνους γενικά, των όρχεων, του προστάτη, για την ψυχική υγεία των αντρών, και ψάχνουμε να βρούμε ανθρώπους σαν και εσένα να μοιραστούν την ιστορία τους. Να περάσουμε σιγά σιγά και στις κλασικές ερωτήσεις του podcast. Δεν πιστεύω να σε έχουμε ταλαιπωρήσει λίγο ή πολύ. Όχι. Πάει καλά, πάει ωραία η ροή. Ωραία. Υπάρχουν λέξεις που χρησιμοποιούμε για τον καρκίνο και σε πληγώνουν ή σε ενοχλούν? Λέξεις όχι, πέρα από το, ας πούμε, έχει κατάρα, ας πούμε, κάποιος το καταράστηκε ή οτιδήποτε. Η στάση των ανθρώπων είναι κυρίως, όχι η λέξη η οποία θα
θα πούν. Και πολλές φορές δεν θα πούν και λέξη, θα πούνε κάτι έχει. Δεν μπορώ να πω τώρα. Ναι, δεν λένε καν τη λέξη κάποιοι. Ναι, φοβούνται ακόμα και τη λέξη και αυτό είναι πολύ στενάχωρο. Εσύ φοβήθηκες? Τη λέξη, σαν λέξη ναι, γιατί δεν ήξερα τι είναι ακριβώς. Ο καρκίνος γενικά. Όταν το ακούς και ακούς χημειοθεραπεία, σκέφτεσαι κάτι κακό. Ότι παλεύει όλος για τη ζωή του, αλλά δεν ξέρεις ποιος τύπος καρκίνο είναι, τι θεραπεία θα ακολουθήσεις. Σιγά σιγά και εγώ έμαθα κάποια πράγματα μέσα από την εμπειρία, δηλαδή αυτά που μου κάνανε. Ναι. Πάντως το έχουμε στο μυαλό μας πολύ πιο μεγάλο από ότι τελικά μπορεί να είναι. Αλλά μπορεί να είναι και μεγάλο. Ναι. Και εγώ με το που τελείωσα τη φράση τη μετάνιωσα, γιατί κάθε περίπτωση, όπως είπαμε, είναι ξεχωριστή και μπορεί πραγματικά να είναι κάτι πολύ μεγάλο και ξεπέραστο. Ο τίτλος «Ήρωας που δίνουμε στους ασθενείς» σε ενοχλεί? Δεν με ενοχλεί, αλλά δεν το θεωρώ και τελείως σωστό. Διότι ήρωας θεωρώ ετυμολογικά, ας πούμε, ότι είναι ένα άτομο το οποίο έκανε κάτι συνειδητά. Ήταν δική του επιλογή, δηλαδή να θυσιάσει κάτι ή να κάνει κάτι για να σώσει κάποιον άλλον ή τον εαυτό του. Εμείς που έχουμε κάτι τέτοιο ή παρόμοιο δεν έχουμε επιλογή. Ας πούμε, δεν είναι ότι το επιλέξαμε. Έπρεπε να το αντιμετωπίσουμε και, ας πούμε, καλύτερα όρος μαχητής. Ή ένα άτομο το οποίο προσπαθεί να ξεπεράσει κάτι. Πολύ ωραία μας το ανέλυσες. Πάρα πολύ ωραία, ειλικρινά. Ναι, είναι κάτι που δεν το επέλεξες, αλλά ναι, έδωσες τη μάχη σου για να το ξεπεράσεις. Και τι θα έλεγες σε κάποιον που μόλις τώρα έμαθε ότι έχει καρκίνο? Να είναι καλά η ψυχολογία του αυτό, δηλαδή να μην σκέφτεται άλλα πράγματα πέρα από το να ολοκληρώσει την αποκατάσταση της υγείας του και να έχει δίπλα του ανθρώπους οι οποίοι μπορούν να το στηρίξουν, να το βοηθήσουν, είτε ηθικά είτε και οικονομικά πολλές φορές. Πολλοί άνθρωποι το χρειάζονται αυτό. Και να περνάει καλά τις μέρες οι οποίες νιώθει καλά, δηλαδή να μην σκέφτεται το μετά, ότι θα ξαναμπεί σε ένα κύκλο χημειοθεραπείων ή οτιδήποτε. Εκείνες τις μέρες οι οποίες είναι καλά να μπορεί όσο το δυνατόν περισσότερο να χαίρεται. Είναι και αυτό μέσα στη μέθοδό σου. Ναι. Νομίζω ότι είχες περιγράψει ότι τις μέρες που ήξερα ότι είμαι εκτός χημειοθεραπείων και θα είμαι καλά, φρόντιζα να περνάω καλά. Ναι. Έτσι δεν είναι? Εμένα προσωπικά, ας πούμε, στις μέρες των χημειοθεραπείων μου έλειπε το φαΐ, το κρέας και αυτά, διότι δεν μπορούσε ο οργανισμός να τα δεχτεί και πολύ εύκολα. Με αποτέλεσμα να ξεσπάω εκεί πολλές φορές, έβαλα και κάποια κιλά. Εντάξει, δεν πειράζει. Ωραία κιλά είναι αυτά. Ναι. Άρα αυτά που επέλεγες να κάνουν είχαν σχέση με το φαγητό, να τρως νόστιμα και τα φαγητά που σου λείπαν. Τι άλλο σου άρεσε να κάνεις εκείνες τις μέρες? Σίγουρα να μην ξυπνάω μέσα στη νύχτα και να μπορώ να κοιμάμαι όλο το 8ωρο ή 10ωρο ή και το 10ωρο μετά αργότερα που είχα ανάγκη, και να περπατάω χωρίς να κουράζομαι, να μπορώ να πάω για μια ελαφρώς γυμναστική. Την είχες βάλει την άσκηση, την είχες και σε βοήθησε? Ναι, συνήθως περπάτημα ήταν. Ναι, ωραία, ναι. Απλά δεν έμενες στο σπίτι ξαπλωμένο σε ένα κρεβάτι. Επέλεγες να βγεις τουλάχιστον έξω. Να περπατήσω όταν μπορούσα. Και εντάξει, τώρα τα μαλλιά και οι τρίχες ερχόντουσαν και αυτά πολλές φορές, αλλά δεν ασχολούμαι και πολύ. Τώρα σε 2 μήνες ήδη πάλι φούντωσε το μαλλί. Ναι. Και είναι και καλοκαιρινό τώρα, ό,τι πρέπει. Ναι. Και πού θα ήθελες να βρίσκεσαι και πώς φαντάζεσαι τον εαυτό σου σε 1 χρόνο από τώρα? Σίγουρα να μην υπάρχει κάποια επιτροπή οτιδήποτε, να έχουν περάσει όλα και να είναι παρελθόν. Και να είμαι υγιής, αυτό είναι το πιο σημαντικό από όλα. Να τα σκέφτομαι και να λέω απλά ήταν ένας κακός εφιάλτης. Και όταν θα έρχομαι αντιμέτωπος με μια δυσκολία, να σκέφτομαι τι πέρασα και να μπορώ σιγά σιγά να το ξεπερνάω πιο εύκολα. Ή να μην αγχώνομαι για πράγματα τα οποία παλιά αγχωνόμουν τόσο πολύ. Σου το ευχόμαστε, βρε Γιώργο μου, σου το ευχόμαστε πάρα πολύ. Να είσαι υγιής, να είσαι δυνατός, να μην χρειαστεί να αντιμετωπίσεις τίποτα παρόμοιο και τίποτα τέτοιο ξανά στη ζωή σου. Είσαι πάρα πολύ γλυκό παιδί και χαιρόμαστε πάρα πολύ που μας έκανες την τιμή να είσαι εδώ. Δεν ξέρω αν υπάρχει κάτι άλλο που δεν είπαμε, που θα ήθελες να πούμε τώρα, να πούμε κάτι ακόμα, το ξεχάσαμε? Τα είπαμε όλα σχεδόν, απλά κυρίως αυτό, να προσέχετε όταν θα περνάτε μια δυσκολία, όποια και να είναι αυτή, θέμα υγείας, να μην έχετε κοντά σας ανθρώπους οι οποίοι θέλουν να σας συμπονέσουν, να σας λυπηθούν, γιατί σας κάνουν να το ξαναζείτε αυτό. Ενώ αυτό το οποίο πρέπει να κάνεις είναι να το δεις από ψηλά αυτό που έχεις και να το αντιμετωπίσεις, ό,τι και να είναι, όχι να βυθιστείς μέσα σε αυτό που έχεις.
Αυτές ήταν λοιπόν οι οδηγίες του Γιώργου, ο οποίος πρόσφατα έχει βγει από όλη αυτή την ιστορία, άρα είναι πολύ, πολύ ζεστές οι πληροφορίες και οι οδηγίες που μας δίνει και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και τώρα πρέπει να μου πεις τον τίτλο που έχεις επιλέξει για το επεισόδιό σου, για να τον σημειώσω εγώ εδώ, και να μου πεις και γιατί. Κυρίως επειδή ήταν και η μαθηματική προσέγγιση και η αντίστροφη μέτρηση, θα λέγαμε αντίστροφη μέτρηση. Σωστά. Γιατί ήταν ο μηχανισμός άμυνάς σου. Το κυριότερο το οποίο με βοήθησε να ξεπεράσω. Σου αρέσουν τα μαθηματικά? Εντάξει, μου άρεσαν στο Λύκειο, μου άρεσαν κάπως. Αλλά γενικά οι αριθμοί παίζουν πάρα πολύ μεγάλο ρόλο σε αυτές τις υποθέσεις, γιατί όλα έχουν να κάνουν με μέρες. Ναι, σωστά. Με αντίστροφη μέτρηση. Αυτό ήταν λοιπόν. Άλλο ένα επεισόδιο του ημερολογίου μάχης του Win Cancer έφτασε στο τέλος. Όσοι είστε εκεί έξω και περνάτε μια δυσκολία, μετρήστε αντίστροφα. Και αν σας άρεσε το επεισόδιο, αν σου άρεσε το επεισόδιο, σε παρακαλούμε να το στείλεις σε κάποιον που ενδεχομένως να τον βοηθήσει, να την βοηθήσει να ξεπεράσει μια δυσκολία του ή μια δυσκολία της, με αντίστροφη μέτρηση, όπως μας είπε ο Γιώργος. Και να θυμάσαι πως δεν είσαι αυτό που σου συνέβη, αλλά ο τρόπος που το αντιμετώπισες.